με συγκέντρωση στα παραψυχικά κέντρα ή τα λεγόμενα τσάκρας. Τσάκρα σημαίνει στρόβιλος ενέργειας. Αυτά τα κέντρα είναι στο πίσω μέρος της σπονδυλικής στήλης και ελέγχουν το καθένα τους διάφορα μέρη του σώματος. Θα προσπαθήσετε να τα οραματιστείτε με τον τρόπο που θα τα περιγράψω και να τα αισθανθείτε. Μπορεί να τα αισθανθείτε ως πίεση, ως θερμότητα, ως στρόβιλο ενέργειας ή να μπορέσετε απλώς να τα οραματιστείτε καθαρά με το συμβολισμό τους, το χρώμα τους, το μπίτσα μάντρα και τα πέταλα που έχει το καθένα. Καθίστε σε μια άνετη στάση διαλογισμού, τη Σιντάσανα, τη Σινταγιονιάσανα, τη Βατζράσανα ή οποιαδήποτε άλλη στάση είναι βολική για σας. Μπορείτε επίσης να ακουμπάτε σε έναν τοίχο αν νιώθετε κόπωση στη σπονδυλική σας στήλη. Το σημαντικό είναι να μπορέσετε να μείνετε για λίγη ώρα ακίνητοι, χαλαρωμένοι, χωρίς να υπάρχει πόνος ή ένταση. Τακτοποιήστε λοιπόν τη στάση σας, έτσι ώστε να είστε όσο γίνεται πιο άνετα. Κλείστε τα μάτια σας και δώστε στο σώμα σας απόλυτη ακινησία. Σπονδυλική στήλη και κεφάλι σε μια απόλυτη ευθεία. Αισθανθείτε το κεφάλι να χαλαρώνει και να αφήνει το βάρος του επάνω στους ώμους. Χαλαρώστε το κεφάλι, χαλαρώστε το πρόσωπο, την έκφραση του προσώπου. Χαλαρώστε τους μυς γύρω από τα μάτια, τους μυς γύρω από τα χείλη. Κάντε το πρόσωπό σας χαλαρωμένο και ανέκφραστο. Χαλαρώστε τον αυχένα και το λαιμό. Συνειδητοποιήστε ότι ο αυχένας είναι το μέρος όπου συσσωρεύεται πάρα πολύ ένταση. Χαλαρώστε αυτήν την ένταση συνειδητά. Χαλαρώστε τώρα τους ώμους. Αφήστε τους ώμους να βαρύνουν και να πέσουν προς το πάτωμα, χωρίς όμως να γέρνετε τον κορμό μπρος ή πίσω. Ο κορμός είναι σε μια απόλυτη ευθεία με το κεφάλι. Οραματιστείτε το φυσικό σας σώμα να χαλαρώνει. Καθώς οραματίζεστε το σώμα σαν να το βλέπετε από έξω, το σώμα χαλαρώνει αυτόματα. Παρατηρήστε το αυτό. Χαλαρώστε τα χέρια από τους ώμους μέχρι τους αγκώνες και από τους αγκώνες μέχρι τους καρπούς, τις παλάμες και τα δάχτυλα των χεριών. Χαλαρώστε ολόκληρη τη σπονδυλική σας στήλη, ολόκληρη την πλάτη, ολόκληρη τη μέση και το μπροστινό μέρος του σώματος, ο λαιμός χαλαρωμένος, ο θώρακας χαλαρός, το στομάχι, η περιοχή του αφαλού, το πάνω μέρος της κοιλιάς και το κάτω μέρος της κοιλιάς χαλαρωμένα. Χαλαρώστε τη λεκάνη, τους γλουτούς, τους μυρούς, τα γόνατα, τις γάμπες, τους αστραγάλους, τα πέλματα και τα δάχτυλα των ποδιών. Χαλαρώστε ολόκληρο τον κορμό στη στάση του διαλογισμού.
Βεβαιωθείτε ότι τα μάτια σας είναι εντελώς χαλαρωμένα. Ο αυγένας, ολόκληρη σπονδυλική στήλη. Δώστε στο σώμα σας απόλυτη ακινησία. Όταν δίνετε ακινησία στο σώμα, ταυτόχρονα σταματάει και ο νους να κινείται. Συνειδητοποιήστε το φυσικό σας σώμα και κοιτάξτε το από λίγα μέτρα πιο ψηλά. Παρατηρήστε τώρα την αναπνοή σας που ρέει ελεύθερα μέσα και έξω από τα δυο σας ρουθούνια. Με κάθε εισπνοή αισθάνεστε ότι ο αέρας ανεβαίνει από τον αφαλό προς το λαιμό. Με κάθε εκπνοή ο αέρας κατεβαίνει από το λαιμό στον αφαλό. Οραματιστείτε ένα κανάλι ενέργειας που ξεκινάει από τον αφαλό και τελειώνει στη βάση του λαιμού. Οραματιστείτε το σαν να είναι ένας γυάλινος σωλήνας. Ανεβείτε και κατεβείτε έξω από το σωλήνα. Κοιτάξτε από κάτω προς τα πάνω, μέσα από το σωλήνα. Ανεβείτε και πάλι στην επάνω πλευρά του σωλήνα, στη βάση του λαιμού. Κοιτάξτε μέσα, βαθιά κάτω. Αισθανθείτε αυτό το κανάλι να είναι ανοιχτό. Εισπνέετε από τον αφαλό προς το λαιμό και εκπνέετε από το λαιμό προς τον αφαλό. Έχετε επίγνωση για κάθε εισπνοή που ανεβαίνει από τον αφαλό προς το λαιμό και για κάθε εκπνοή που κατεβαίνει από το λαιμό στον αφαλό. Επίγνωση της αναπνοής διαμέσου του καναλιού. Οραματιστείτε τώρα τον αέρα που ανεβαίνει και κατεβαίνει διαμέσου του καναλιού να είναι φωτεινό, να κινούνται μέσα του ρινίδες φωτός, ρινίδες χρυσής ενέργειας, πάνω και κάτω, πάνω και κάτω. Με τη θέλησή σας ελέγχετε αυτή την ενέργεια. Της δίνετε μορφή και κατεύθυνση. Με κάθε εισπνοή η χρυσή ενέργεια ανεβαίνει από τον αφαλό στο λαιμό. Με κάθε εκπνοή η ενέργεια κατεβαίνει από το λαιμό στον αφαλό. Βεβαιωθείτε ότι το σώμα σας είναι εντελώς χαλαρωμένο και εντελώς ακίνητο. Βεβαιωθείτε ότι το πρόσωπό σας είναι χαλαρωμένο και ανέκφραστο. Συνεχίστε, μόνο που τώρα θα προσθέσετε 2 μάντραμς. Κάθε φορά που ο αέρας ανεβαίνει, θα επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα «Σόου». Κάθε φορά που ο αέρας κατεβαίνει, θα επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα «Χαμ». «Σόου, χαμ». «Σόου, χαμ». «Σόου, χαμ». Έτσι έχετε επίγνωση για 3 πράγματα ταυτόχρονα. Επίγνωση του αέρα που ανεβαίνει και κατεβαίνει,
επίγνωση της χρυσής ενέργειας και επίγνωση του ήχου, του μάντρα Soham. Συνεχίστε. Σταματήστε τώρα κάθε προσπάθεια και φέρτε την επίγνωσή σας, οι άντρες στο περίνεο και οι γυναίκες στον τράχυλο της μήτρας. Προσπαθήστε σε αυτό το σημείο να αισθανθείτε μία θερμότητα ή μία ελαφριά πίεση. Εκεί βρίσκεται το Μούλανταρ Τσάκρα, η έδρα της ασφάλειας. Είναι το πρώτο ενεργειακό κέντρο. Οραματιστείτε το ως έναν κόκκινο λωτό με 4 πέταλα. Κόκκινος λωτός με 4 πέταλα. Το μάντρα του Μούλανταρ Τσάκρα είναι το Λαμ. Επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα Λαμ και διατηρείτε την εικόνα μπροστά σας. Χάρη Ομ Τατσάτ. Θα κάνουμε ένα διαλογισμό με συγκέντρωση στα παραψυχικά κέντρα ή τα λεγόμενα τσάκρας. Τσάκρα σημαίνει στρόβιλος ενέργειας. Αυτά τα κέντρα είναι στο πίσω μέρος της σπονδυλικής στήλης και ελέγχουν το καθένα τους διάφορα μέρη του σώματος. Θα προσπαθήσετε να τα οραματιστείτε με τον τρόπο που θα τα περιγράψω και να τα αισθανθείτε. Μπορεί να τα αισθανθείτε ως πίεση, ως θερμότητα, ως στρόβιλο ενέργειας ή να μπορέσετε απλώς να τα οραματιστείτε καθαρά με το συμβολισμό τους, το χρώμα τους, το μπίτσα μάντρα και τα πέταλα που έχει το καθένα. Καθίστε σε μια άνετη στάση διαλογισμού, τη Σιντάσανα, τη Σινταγιονιάσανα, τη Βατζράσανα ή οποιαδήποτε άλλη στάση είναι βολική για σας. Μπορείτε επίσης να ακουμπάτε σε έναν τοίχο αν νιώθετε κόπωση στη σπονδυλική σας στήλη. Το σημαντικό είναι να μπορέσετε να μείνετε για λίγη ώρα ακίνητοι, χαλαρωμένοι, χωρίς να υπάρχει πόνος ή ένταση. Τακτοποιήστε λοιπόν τη στάση σας έτσι ώστε να είστε όσο γίνεται πιο άνετα. Κλείστε τα μάτια σας και δώστε στο σώμα σας απόλυτη ακινησία. Σπονδυλική στήλη και κεφάλι σε μια απόλυτη ευθεία. Αισθανθείτε το κεφάλι να χαλαρώνει και να αφήνει το βάρος του επάνω στους ώμους. Χαλαρώστε το κεφάλι, χαλαρώστε το πρόσωπο, την έκφραση του προσώπου. Χαλαρώστε τους μυς γύρω από τα μάτια, τους μυς γύρω από τα χείλη. Κάντε το πρόσωπό σας χαλαρωμένο και ανέκφραστο. Χαλαρώστε τον αυχένα και το λαιμό. Συνειδητοποιήστε ότι ο αυχένας είναι το μέρος όπου συσσωρεύεται πάρα πολύ ένταση. Χαλαρώστε αυτήν την ένταση συνειδητά. Χαλαρώστε τώρα τους ώμους. Αφήστε τους ώμους να βαρύνουν και να πέσουν προς το πάτωμα, χωρίς όμως να γέρνετε τον κορμό μπρος ή πίσω. Ο κορμός είναι σε μια απόλυτη ευθεία με το κεφάλι. Οραματιστείτε το φυσικό σας σώμα να χαλαρώνει. Καθώς οραματίζεστε το σώμα σαν να το βλέπετε από έξω, το σώμα χαλαρώνει αυτόματα. Παρατηρήστε το αυτό.
Χαλαρώστε τα χέρια από τους ώμους μέχρι τους αγκώνες και από τους αγκώνες μέχρι τους καρπούς, τις παλάμες και τα δάχτυλα των χεριών. Χαλαρώστε ολόκληρη τη σπονδυλική σας στήλη, ολόκληρη την πλάτη, ολόκληρη τη μέση και το μπροστινό μέρος του σώματος, ο λαιμός χαλαρωμένος, ο θώρακας χαλαρός, το στομάχι, η περιοχή του αφαλού, το πάνω μέρος της κοιλιάς και το κάτω μέρος της κοιλιάς χαλαρωμένα. Χαλαρώστε τη λεκάνη, τους γλουτούς, τους μυρούς, τα γόνατα, τις γάμπες, τους αστραγάλους, τα πέλματα και τα δάχτυλα των ποδιών. Χαλαρώστε ολόκληρο τον κορμό στη στάση του διαλογισμού. Βεβαιωθείτε ότι τα μάτια σας είναι εντελώς χαλαρωμένα. Ο αυχένας, ολόκληρη σπονδυλική στήλη. Δώστε στο σώμα σας απόλυτη ακινησία. Όταν δίνετε ακινησία στο σώμα, ταυτόχρονα σταματάει και ο νους να κινείται. Συνειδητοποιήστε το φυσικό σας σώμα και κοιτάξτε το από λίγα μέτρα πιο ψηλά. Παρατηρήστε τώρα την αναπνοή σας που ρέει ελεύθερα μέσα και έξω από τα δυο σας ρουθούνια. Με κάθε εισπνοή αισθάνεστε ότι ο αέρας ανεβαίνει από τον αφαλό προς το λαιμό. Με κάθε εκπνοή ο αέρας κατεβαίνει από το λαιμό στον αφαλό. Οραματιστείτε ένα κανάλι ενέργειας που ξεκινάει από τον αφαλό και τελειώνει στη βάση του λαιμού. Οραματιστείτε το σαν να είναι ένας γυάλινος σωλήνας. Ανεβείτε και κατεβείτε έξω από το σωλήνα. Κοιτάξτε από κάτω προς τα πάνω, μέσα από το σωλήνα. Ανεβείτε και πάλι στην επάνω πλευρά του σωλήνα, στη βάση του λαιμού. Κοιτάξτε μέσα, βαθιά κάτω. Αισθανθείτε αυτό το κανάλι να είναι ανοιχτό. Εισπνέετε από τον αφαλό προς το λαιμό και εκπνέετε από το λαιμό προς τον αφαλό. Έχετε επίγνωση για κάθε εισπνοή που ανεβαίνει από τον αφαλό προς το λαιμό και για κάθε εκπνοή που κατεβαίνει από το λαιμό στον αφαλό. Επίγνωση της αναπνοής διαμέσου του καναλιού. Οραματιστείτε τώρα τον αέρα που ανεβαίνει και κατεβαίνει διαμέσου του καναλιού να είναι φωτεινό, να κινούνται μέσα του ρινίδες φωτός, ρινίδες χρυσής ενέργειας, πάνω και κάτω, πάνω και κάτω.
Με τη θέλησή σας ελέγχετε αυτή την ενέργεια. Της δίνετε μορφή και κατεύθυνση. Με κάθε εισπνοή η χρυσή ενέργεια ανεβαίνει από τον αφαλό στο λαιμό. Με κάθε εκπνοή η ενέργεια κατεβαίνει από το λαιμό στον αφαλό. Βεβαιωθείτε ότι το σώμα σας είναι εντελώς χαλαρωμένο και εντελώς ακίνητο. Βεβαιωθείτε ότι το πρόσωπό σας είναι χαλαρωμένο και ανέκφραστο. Συνεχίστε, μόνο που τώρα θα προσθέσετε 2 μάντραμς. Κάθε φορά που ο αέρας ανεβαίνει, θα επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα «Σόου». Κάθε φορά που ο αέρας κατεβαίνει, θα επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα «Χαμ». «Σόου, χαμ». «Σόου, χαμ». «Σόου, χαμ». Έτσι έχετε επίγνωση για 3 πράγματα ταυτόχρονα. Επίγνωση του αέρα που ανεβαίνει και κατεβαίνει, επίγνωση της χρυσής ενέργειας και επίγνωση του ήχου, του μάντρα «Σόου χαμ». Συνεχίστε. Σταματήστε τώρα κάθε προσπάθεια και φέρτε την επίγνωσή σας, οι άντρες στο περίνεο και οι γυναίκες στον τράχυλο της μήτρας. Προσπαθήστε σε αυτό το σημείο να αισθανθείτε μία θερμότητα ή μία ελαφριά πίεση. Εκεί βρίσκεται το Μούλανταρ Τσάκρα, η έδρα της ασφάλειας. Είναι το πρώτο ενεργειακό κέντρο. Οραματιστείτε το ως έναν κόκκινο λωτό με 4 πέταλα. Κόκκινος λωτός με 4 πέταλα. Το μάντρα του Μούλανταρ Τσάκρα είναι το Λαμ. Επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα Λαμ και διατηρείτε την εικόνα μπροστά σας. Συνεχίστε να επαναλαμβάνετε το μάντρα Λαμ. Ανεβείτε λίγο πιο πάνω, στη βάση της σπονδυλικής στήλης, στον κόκκιγα. Εκεί βρίσκεται το Σουάντισθαν Τσάκρα, η έδρα της απόλαυσης, η έδρα του υποσυνειδήτου. Οραματιστείτε έναν πορτοκαλί λωτό με 6 πέταλα. Το μάντρα του Σουάντισθαν Τσάκρα είναι το Ουάμ. Συνεχίστε να επαναλαμβάνετε το μάντρα Ουάμ καθώς έχετε την εικόνα του τσάκρα μπροστά σας. Πορτοκαλί λωτός με 6 πέταλα. Ανεβείτε λίγο πιο πάνω στο ύψος του αφαλού, στο πίσω μέρος της σπονδυλικής σας στήλης. Εκεί βρίσκεται το Μάνιπουρ Τσάκρα, η έδρα της δύναμης. Οραματιστείτε έναν κίτρινο λωτό με 10 πέταλα και ένα ανεστραμμένο κόκκινο τρίγωνο στο κέντρο του λωτού. Το μάντρα του Μάνιπουρ Τσάκρα είναι το Ραμ. Αρχίστε να απαγγέλλετε νοητικά το μάντρα Ραμ
καθώς έχετε την εικόνα του τσάκρα μπροστά σας. Ανεβείτε κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης, στο ύψος της καρδιάς, στο πίσω μέρος του σώματος. Εκεί βρίσκεται το Άναχατ τσάκρα, η έδρα της αγάπης, της ανιδιοτελούς αγάπης. Οραματιστείτε έναν γαλάζιο λωτό με 12 πέταλα. Το μάντρα του Άναχατ τσάκρα είναι το Yam. Αρχίστε να επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα Yam, καθώς έχετε την εικόνα του τσάκρα μπροστά σας. Ανεβείτε πιο πάνω κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης, στο ύψος της βάσης του λαιμού, στο πίσω μέρος του σώματος. Εκεί βρίσκεται το τσάκρα που ονομάζεται Βίσουντι. Είναι το κέντρο της διάκρισης και του εξαγνισμού. Βιολετή λωτός με 16 πέταλα. Το μάντρα του Βίσουντι τσάκρα είναι το Χαμ. Αρχίστε να επαναλαμβάνετε το μάντρα Χαμ, καθώς έχετε την εικόνα του τσάκρα μπροστά σας. Αισθανθείτε κρύες σταγόνες από νέκταρ στη βάση του λαιμού. Βιολετή λωτός με 16 πέταλα. Ανεβείτε στο κέντρο των φρυδιών, στο κέντρο του κεφαλιού και οραματιστείτε εκεί έναν σταχτή ασημίλωτο με 2 πέταλα. Είναι το Άγια τσάκρα, το κέντρο της διαίσθησης, το παραψυχικό κέντρο. Το μάντρα του Άγια τσάκρα είναι το Ομ. Αρχίστε να επαναλαμβάνετε νοητικά το μάντρα Ομ για να ενεργοποιήσετε το Άγια τσάκρα. Και έχετε την εικόνα μπροστά στα μάτια σας. Ασημή καπνιστός λωτός με 2 πέταλα. Ανεβείτε πιο πάνω, στο πίσω μέρος του κεφαλιού βρίσκεται το Μπίντου. Μπίντου σημαίνει σταγόνα και είναι η πύλη της δημιουργίας. Οραματιστείτε ένα μικρό ασημένιο μισοφέγγαρο στο πάνω και πίσω μέρος του κεφαλιού. Γύρω και έξω από το κεφάλι, έξω από το φυσικό σας σώμα, βρίσκεται το Σάχασραρ τσάκρα. Ένας λωτός με 1000 πέταλα και χρυσό χρώμα. Φωτεινός χρυσός λωτός με 1000 πέταλα. Κανένα μάντρα. Κατεβάστε τώρα την επίγνωσή σας από το Σάχασραρ στο Άγια, στο κέντρο των φρυδιών και από εκεί στη βάση του λαιμού, στο Βίσουντι τσάκρα. Κατεβείτε στο Άναχατ τσάκρα, στο κέντρο της καρδιάς
και από εκεί στο Μάνιπουρ τσάκρα, στο ύψος του αφαλού. Κατεβείτε στον κόκκιγα, στη βάση της σπονδυλικής στήλης, στο Σουάντισταν τσάκρα και από εκεί στο Μούλανταρ τσάκρα, στο περίνεο για τους άντρες, στον τράχυλο της μήτρας για τις γυναίκες. Σταδιακά φέρτε την επίγνωσή σας στο φυσικό σας σώμα. Αισθανθείτε ότι το σώμα σας είναι χαλαρωμένο και ακίνητο. Αποκτήστε επίγνωση του χώρου στον οποίο βρίσκεστε και σιγά σιγά κάντε απαλές κινήσεις των δακτύλων των χεριών. Ανοίξτε τα μάτια σας. Χάρι Όμ Τατ Σατ.